Ίσως έχει τύχει και σε εσάς να βγάλετε ένα ζευγάρι παπούτσια μέσα από το κουτί τους και να παρατηρήσετε ότι έχουν αρχίσει να ξεφλουδίζουν. Γιατί σημαίνει αυτό? Γιατί πολύ απλά το υλικό από το οποίο ήταν κατασκευασμένα τα παπούτσια δεν ήταν γνήσιο δέρμα, αλλά συνθετικά υλικά. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι το οποίο πολλές φορές αγνοούμε όταν αγοράζουμε ένα καινούριο ζευγάρι παπούτσια, και αυτό είναι η επισήμανση υποδημάτων, ή αλλιώς το γνωστό αυτοκολλητάκι το οποίο υπάρχει μέσα στα παπούτσια. Πάμε να δούμε πολύ γρήγορα τι σημαίνει αυτό το αυτοκόλλητο και πώς μπορεί να μας βοηθήσει να ξεχωρίσουμε ένα παπούτσι το οποίο είναι από γνήσιο δέρμα ή από συνθετικά υλικά. Στην αριστερή πλευρά μπορούμε να δούμε τρία διαφορετικά παπούτσια. Το πρώτο κατά σειρά μας δείχνει τι είναι τα παπούτσια αυτά εξωτερικά. Από τι είναι υλικό κατασκευασμένο εσωτερικά, και στο τέλος, το τελευταίο παπούτσι δείχνει από τι υλικό είναι κατασκευασμένο η σόλα του. Στην δεξιά πλευρά μπορούμε να δούμε τέσσερα διαφορετικά υλικά. Η προβιά του ζώου δείχνει ότι είναι γνήσιο δέρμα. Όταν στην μέση υπάρχει ένας ρόμβος, τότε δείχνει ότι ναι μεν είναι δέρμα, αλλά είναι επικαλυμμένο με συνθετικό υλικό, κατώτερης ποιότητας δέρμα. Το επόμενο εικονίζει το ύφασμα και τελικά τα άλλα ή αλλιώς συνθετικά υλικά. Έχοντας αυτά υπόψη, μπορούμε να δούμε τα εξής. Θα μπορούσε, για παράδειγμα, ένα ζευγάρι παπούτσια να είναι εξωτερικά κατασκευασμένο από δέρμα, αλλά εσωτερικά να είναι από συνθετικά υλικά, ή και το αντίστροφο. Γνωρίζοντας ακριβώς τι δείχνει η επισήμανση υποδημάτων, θα είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε καλά τι είδους παπούτσι είναι αυτό το οποίο θέλουμε να αγοράσουμε, ανεξάρτητα από το τι θα μας πούν ή τι θα μας παρουσιάσουν.